Συγγνώμη, με πιέζει. Ποιος είναι? Η πίτσα σας. Τι? Η πίτσα σας. Δεν πρέπει να βγούμε. Θα μας κάνουν θύμα. Κόψε τις μαλακίες, ρε. Αφού με προκαλεί ο μαλάκας. Φέτες θα τον κόψω το μπούσι το στάκα. Φέτες. Πατούσε γκάζι και στη ρηδί μου φωνάρα, τσίτα θα μεγάφωνα. Και εγώ εντάξει να το πιστέψω αφεντικό, εσύ την παρηγόρησα, αλλά μέχρι να το πιστέψω τα είχα πιει, συγγνώμη. Είπε να την τρομάξουμε, γι' αυτό έβγαλα όπλα, αλλιώς δεν θα το έβγαλα, στορκίζομαι. Έκανε όψε και τη ζάκωσε ο Μπασκίνας. Συγγνώμη, άμα θες να με διώξεις, διώξε με, δεν θα σε παρεκφύγει. Όπα. Λέξη δεν κατάλαβα. Το παθαίνω κι εγώ. Αφήστε με. Θέλω να πεθάνω. Αν πάθει κάτι, Σιλβί μου, θα σκοτωθώ. Σας το λέω, θα σκοτωθώ. Αλλά θα σκοτώσω κι άλλους. Θα πάρω μαζί μου πολλούς. Θα ξεκάνω Αθήνα, Πειραιά και Προάστια. Τι κάθεσαι μωρέ και με κοιτάτε. Καλέστε ένα στροφόρο. Ένα στενοφόρο γρήγορα. Στη Σύφου 66. Στη Σύφου 66. Στη Σύφου 66. Σισίφου 66. Γαμώ το σίγμα σου γαμώ. Έγινε. Και τα έξοδα μισά-μισά. Και ολόκληρα δικά θα μας έχει. Φταίς εσύ. Σε τι. Εσένα άκουσα και δεν το είπα. Έχει δίκιο η Θηλβή. Το κερατό μου μέσα. Συγγνώμη για να καταλάβω. Το πήγαμε από εδώ, το πήγαμε από εκεί, καταλήξαμε ότι φταίω εγώ. Θα τα πάρω τώρα! Είχε βγάλει ένα εξάνθημα στο τσουτσουν. Τι είναι αυτό, ρε. Πλάκα μας κάνει, στο Ζιζού. Ποιο Ζιζού. Αυτός είναι Ζιζέλ. Αδερφή είναι. Θηλυκό είναι. Τι έκανε ρε τόση ώρα, έτοιμος ήμουν να έρθω πάνω να σε ξεχέσω. Φτάνει. Εντάξει, ερχόμαστε. Πες το. Μου την πήδηξες στην ψυχολογία. Σήμερα ολοκλήρωσε. Θα τα πούμε το βράδυ. Μένει κύφης. Περάσω από το μαγαζί. Να περάσεις για ποιο πράγμα. Τι, έτσι θα σας τον δώσω. Τσάμπα, να μην βγάλω και κάτι. Έβγαλες. Δόντι. Αποπειράθηκε να με δωροδοκίσει, έχω και μάρτυρα. Είσαι και μαρτυριάρης. Το εξιτήριο. Δεν μου συνέβη κάτι ανεπανόρθωτο όσον αφορά στο χτύπημα τουλάχιστον. Ερίκο, τι έπαθες. Γλίστρισα. Δεν ήρθατε για μένα. Χεστήκαμε για σένα. Ξεκολλάει το κέρατο. Σου πατράβασε ένα γιατρό, δεν ακούς. Μπορεί να θέλει κανένα ράμα, ξέρω εγώ. Λες να μου είναι θυμαδί. Οι ουλές προσθέτουν γοητεία. Έχω εδώ μία κάτω από τα αυτή. Α, γι' αυτό είσαι τόσο γοητευτικός.